Άγιος Πορφύριος λοιπόν λέει ότι υπάρχει ένα μέρος της ψυχής που λέγεται ηθικολόγος. Αυτός, λέει ο ηθικολόγος, όταν βλέπει κάποιος να παρεκτρέπεται, επαναστατεί. Όταν βλέπει τον αδελφό του να κάνει λάθη, επαναστατεί ο ηθικολόγος. Ενώ πολλές φορές, λέει, αυτός που κρίνει έχει κάνει την ίδια παρεκτροπή. Αυτός που κρίνει έχει κάνει την ίδια παρεκτροπή. Δεν τα βάζει, λέει, όμως, λέει, με τον εαυτό του, αλλά τα βάζει με τον άλλο. Και αυτό δεν το θέλει ο Θεός. Για να δούμε λοιπόν λίγο εδώ πέρα, να αναλύσουμε αυτή τη φράση του Αγίου Πορφυρίου. Καταρχήν, ο ηθικολόγος τι είναι μέσα μας? Ο ηθικολόγος μέσα μας είναι το κομμάτι αυτό του εαυτού μας, το οποίο δεν το έχουμε αποδεκτεί. Τι είναι ο ηθικολόγος? Η σκιά μας. Ο άνθρωπος δεν είναι μόνο φως. Ο άνθρωπος δεν είναι μόνο καλός. Δεν είναι μόνο αγαθός. Ο άνθρωπος μέσα του έχει και πτυχές και κομμάτια του εαυτού του, τα οποία είναι αρνητικά, είναι σκοτεινά, είναι αντιφατικά. Βλέπουμε ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει προσευχή και προχωρεί με τη χάρη του Θεού και έχει αυτογνωσία, τι διακρίνει στον εαυτό του μέσα? Διακρίνει ότι μέσα του υπάρχουν αντικρουόμενες τάσεις. Δηλαδή ότι δεν είναι πάντα το ίδιο. Και τι βλέπει? Κάνεις προσευχή και ενώ κάνεις προσευχή βλέπεις ότι ένα άλλο κομμάτι του εαυτού σου δεν θέλει την προσευχή. Κάνεις μια ελεημοσύνη και ένα άλλο κομμάτι του εαυτού σου λέει όχι. Προσπαθείς να κάνεις μια πράξη αρετής και ένα κομμάτι επαναστατεί. Ή την ίδια στιγμή, όχι άλλη στιγμή, το ίδιο λεπτό που κάνεις μια ιερή πράξη, το μυαλό σου μέσα έχει μια βέβαιη σκέψη. Την ίδια στιγμή. Και τι γίνεται εκεί πέρα? Γίνεται σύγκρουση. Συγκρούεσαι έτσι μέσα. Και τι γεννάται τότε? Η ενοχή. Η ενοχή. Γι' αυτό και οι άνθρωποι πάσχουν πάρα πολύ από ενοχές. Και ειδικά οι χριστιανοί. Πω ενοχές. Ο Άγιος Πορφύριος έλεγε συνέχεια τις ενοχές. Ενοχές, συνέχεια. Τι είναι η ενοχή? Η ενοχή είναι μία σύγκρουση, όπως είπα. Τι συγκρούεται? Συγκρούεται μέσα μας η εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας ή η εικόνα που μας έχουν βάλει οι άλλοι ότι πρέπει να έχουμε. Μας έλεγε η μάνα μας ότι πρέπει να είσαι έτσι για να είσαι καλό παιδί. Ότι πρέπει να φέρεσαι με αυτόν τον τρόπο. Ότι πρέπει για να είσαι σωστός χριστιανός να είσαι έτσι, με κάποιο τρόπο συγκεκριμένο, ας πούμε. Και κάποια στιγμή λοιπόν έρχεται το άλλο κομμάτι του εαυτού, διαπράττει ένα πάθος, μια αμαρτία, ένα λάθος, δεν ξέρω τι. Χαλάει η εικόνα που έχω μέσα μου, γιατί για να ζήσει ο κάθε άνθρωπος έχει μια εικόνα εαυτού. Καθένας πιστεύει κάτι για τον εαυτό του. Και γίνεται μια σύγκρουση, δηλαδή μεταξύ αυτού που πιστεύω ότι θα έπρεπε να είμαι, με αυτό που στην πραγματικότητα είμαι. Λοιπόν, αυτός ο ηθικολόγος λοιπόν είναι αυτή η σκιά που έχουμε μέσα μας. Είναι αυτός ο εαυτός μας που δεν θέλουμε να τον αποδεκτούμε. Επίσης, ο ηθικολόγος τι άλλο είναι? Είναι το εγώ μας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όλοι μας μέσα έχουμε διαμορφώσει μέσα στην ψυχή μας κάποιες άμυνες. Ένα ισχυρό προφίλ, ένα αμυντικό μηχανισμό που δεν αφήνει και δεν μας επιτρέπει να δούμε τον πραγματικό μας εαυτό. Δηλαδή, οι περισσότεροι αυτό που πιστεύουμε ότι είμαστε, δεν είμαστε στην πραγματικότητα. Είμαστε κάτι πολύ βαθύτερο. Πολύ βαθύτερο. Δεν τον ξέρουμε τον εαυτό μας. Λίγοι είναι αυτοί οι οποίοι γνωρίζουν τον εαυτό τους. Γι' αυτό και λένε οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας ότι ο Θεός τι κάνει? Ο Θεός συνεργάζεται με το βαθύτερο εαυτό του ανθρώπου. Με εκείνο που δεν ξέρουμε. Γι' αυτό και βλέπουμε και ανθρώπους που εξωτερικά και φαινομενικά φαίνονται αλλοπρόσαλοι ή παράξενοι, ιδιόρυθμοι, ιδιότροποι, να έχουν χάρη Θεού. Να έχουν ευλογίες στη ζωή τους, να έχουν θαύματα, να έχουν παρουσίες. Γιατί? Διότι αυτό το που βλέπουμε εμείς είναι το κέλυφος, το πολύ εξωτερικό. Βαθύτερα υπάρχει ένας εαυτός που τον ξέρει ο Θεός και με αυτόν συνεργάζεται ο Θεός, με αυτόν τον εαυτό, ο οποίος αυτός ο εαυτός είναι πολύ καλής ποιότητας, καλής πάστας που λέμε λαϊκά. Και το βλέπουμε αυτό σε ανθρώπους που ακόμη και είναι και εκτός εκκλησίας. Και πολλές φορές και εμείς ήδη δεν το λέμε, κοίταξε, δεν πάει στην εκκλησία, και τι ωραίος άνθρωπος είναι αυτός.
Γιατί ο Θεός εργάζεται με το βαθύτερο εαυτό του κάθε ανθρώπου. Όχι αυτό το εξωτερικό που εμείς πιστεύουμε ότι είμαστε. Και θα δείτε ότι πολλοί τέτοιοι άνθρωποι βγάζουν την ευαισθησία τους σε ζώα, σε κάποιες τέχνες, σε κάποια πράγματα. Και λες, κοίτα να δεις έναν άνθρωπο, πού βρίσκει αυτή την τρυφερότητα σου. Έτσι. Λοιπόν, εμείς ξέρουμε τον πολύ πάνω εαυτό μας. Ο Θεός γνωρίζει πολύ βαθύτερα ποιοι είμαστε. Γι' αυτό και δίνει χαρίσματα και λέμε, μα καλά μωρέ, αυτός ο άνθρωπος τι έχει του δώσει τέτοια χαρίσματα ο Θεός. Δεν ξέρεις. Δεν ξέρεις, ο Θεός γνωρίζει. Αυτός ξέρει το βάθος της καρδιάς αυτού του ανθρώπου. Έτσι, γιατί δεν μετράει με τα μέτρα που μετράμε εμείς. Ξέρει αυτά που δεν ξέρουμε εμείς και καταλαβαίνει αυτά που εμείς δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Λοιπόν, ο ηθικολόγος λοιπόν, κατά τον Άγιο Πορφύριο, έχει ένα πάρα πολύ ισχυρό εγώ, που δεν τον αφήνει να δει τον πραγματικό του εαυτό. Και τι κάνει, λέει τώρα ο Άγιος Πορφύριος. Λέει, επαναστατεί κάθε φορά που βλέπει έναν άνθρωπο να παρεκτρέπεται. Θα έχετε παρατηρήσει ανθρώπους οι οποίοι από το πρωί μέχρι το βράδυ κατακρίνουν την νεολαία που έχει ξεφύγει, τους νέους που είναι αμαρτωλοί, τους δασκάλους, τους παπάδες, τους πολιτικούς, τον ένα, τον άλλο, οτιδήποτε. Όλοι φταίνε, ποτέ δεν φταίει ο ίδιος. Αυτό το κάνει γιατί? Διότι είπαμε δεν μπορεί να έρθει σε επαφή με τον εαυτό και δεύτερον διότι πάντα βλέπει εξωτερικούς εχθρούς. Πάντα βλέπει τον εχθρό έξω από αυτόν. Γιατί φοβάται να κοιτάξει μέσα του. Έτσι. Φοβάται να κοιτάξει τον εαυτό του και πάντα βλέπει τους άλλους ως εχθρούς. Πάντα φταίνουν οι άλλοι. Και αρχίζει λοιπόν να κατηγορεί τη ζωή τους. Να ασχολείται με τη ζωή τους. Να σκαλίζει, να κατακρίνει, να είναι εχθρικός, να είναι επιθετικός. Θυμάστε τον Άγιο Πορφύριο όταν είχε, που λέει εκεί πέρα στο βίο του, ο οποίος ο Άγιος Πορφύριος ήταν τα φώτα και πήγε να φωτίσει την περιοχή εκεί που βρισκόταν και μπήκε σε ένα πορνείο μέσα. Θυμάστε τη διήγηση αυτή? Μπήκε λοιπόν σε ένα πορνείο μέσα να φωτίσει και βγήκαν οι κοπέλες από τα δωμάτια και τότε παρουσιάστηκε η κυρία που ήταν υπεύθυνη εκεί του κτηρίου και τους φώναζε, λέει, μπείτε μέσα εσείς, δεν κάνει να φιλήσετε σταυρό, δεν κάνει να φιλήσετε σταυρό εσείς. Τι έλεγε τώρα η γυναίκα? Δεν κάνει να φιλήσετε σταυρό εσείς, ας πούμε. Και ο Άγιος Πορφύριος τι απάντησε? Τι της απάντησε? Της λέει, δεν ξέρουμε, λέει, ποιος κάνει να φιλήσει σταυρό. Αυτές ή εσύ? Δεν το γνωρίζουμε αυτό. Και τότε της φώναξε, λέει, ελάτε, λέει, κορίτσια, ελάτε να φιλήσετε το σταυρό. Να ζήσετε, να είστε χαρούμενες, να είστε ευτυχισμένες. Κάθε καλό στη ζωή σας ο Θεός να σας φωτίσει και να θυμάστε ότι ο Χριστός σας αγαπάει πολύ. Αυτός είναι ο Άγιος. Φανταστείτε ένα ηθικολόγο, καλά δεν θα έμπαινε μέσα εκεί, δεν το συζητώ αυτό, δεν θα έμπαινε με την καμία μέσα εκεί πέρα, έτσι. Που εάν διαβάσουμε τον Ευεργετινό, τα αρχαία γεροντικά, θα δείτε πόσοι Άγιοι και πόσοι ερημίτες τσαλάκωναν τον εαυτό τους, τσαλάκωναν την εικόνα τους, τσαλάκωναν το προφίλ τους και μπαίνανε μέσα σε καταγόγια και σε πορνεία για να σώσουν ψυχές, για να σώσουν κοπέλες. Δεν τους ενδιέφερε τίποτα. Ούτε τι θα πει ο κόσμος, ούτε αν χαλάσει η εικόνα, ούτε αν χαλάσει το προφίλ τους, τίποτα δεν τους ενδιέφερε. Αρκεί να σώσουν έναν άνθρωπο. Και δεν πανάλεγαν όλος ο κόσμος ό,τι ήθελε. Λοιπόν, πρώτον δεν θα έμπαινε εκεί μέσα, αλλά εάν έμπαινε, θα έμπαινε για να αρχίσει να κατακρίνει και να λέει που είστε έτσι, που είστε μπήξες, δείξες και καθεξής. Να τις καταρακώσει, να τις απελπίσει, να τις απογοητεύσει, να τις γεμίσει ενοχές, να τις διαλύσει, γιατί πιστεύει ότι έτσι θα διορθωθούν. Δεν διορθώνεται ο άνθρωπος έτσι. Δεν διορθώνεται ο άνθρωπος έτσι. Κανείς δεν διορθώνεται επειδή θα το πούμε εμείς. Λέει λοιπόν στη συνέχεια ο Άγιος, τι γίνεται, λέει, όταν κρίνουμε την παρεκτροπή του άλλου, ενώ ούτε εμείς την έχουμε ξεπεράσει. Εδώ θέλω να σας πω κάτι πολύ βασικό που είναι νόμος της πνευματικής ζωής. Κοιτάξτε να δείτε. Όταν κατακρίνεις το λάθος, το πάθος, την αδυναμία ενός ανθρώπου, ενώ εσύ ο ίδιος δεν την έχεις ξεπεράσει, έτσι, και δεν δείχνεις κατανόηση,
να ξέρεις και να ετοιμάζεσαι και να προετοιμάζεσαι για μεγάλη δοκιμασία. Για τεράστια δοκιμασία. Μεγάλη δοκιμασία. Και πολλές φορές λέμε γιατί με βρίσκουν τόσες δοκιμασίες ή πειρασμοί, δεν ξέρω τι. Λοιπόν, αυτός είναι πνευματικός νόμος. Όταν εσύ έχεις ένα αμάρτημα, δεν ξέρω τι, και στο ίδιο αμάρτημα του άλλου ανθρώπου δεν σκεπάζεις, δεν δείχνεις αγάπη, δεν δείχνεις κατανόηση, δεν τον νιώθεις, δεν τον βοηθάς, αλλά τον στυλιτεύεις, τον κατηγορείς, τον διαπομπεύεις, τον συκοφαντείς, τον κατακρίνεις, τον απογοητεύεις πολλές φορές, τότε θα έρθει μεγάλος πειρασμός. Θυμηθείτε το γέροντα εκείνον που λέει στο γεροντικό ότι υπήρχε ο νεαρός μοναχός, νέος άνθρωπος που έβραζε η σάρκα του και ήταν στην έρημο και 3 χρόνια πάλευε με σαρκικούς λογισμούς και πειρασμούς, σωματικά και φαντασιακά και νοερά, αισθητά και νοερά, και απογοητεύτηκε ο καημένος και λέει θα πάρω το δρόμο να φύγω, αλλά πριν φύγω θα παραιτήσω, θα εγκαταλείψω, θα πάρω τη συμβουλή ενός γέροντα, και πήγε στο γέροντα, ασπρογένιος, πολυγένιος, χρόνια στην έρημο, δεν σημαίνει κάτι αυτό, δεν σημαίνει κάτι αυτό. Λοιπόν, χρόνια στην έρημο, και πάει και του λέει γέροντα, το και το, έχω αυτούς τους πειρασμούς. Του λέει, δεν τρέπεσαι λίγο? Δεν τρέπεσαι και είσαι και μοναχός και φοράς και ράσα? Δεν τρέπεσαι και είσαι αφιερωμένος στον Χριστό? Αυτά, ο σατανάς τα κάνει αυτά τα πράγματα. Το απογοήτευσε το παιδί, απογοητεύτηκε ο μοναχός, του λέει, εγώ δεν κάνω για εδώ πέρα, τι ήρθα να κάνω εδώ, ένας χαμένος είμαι, και σηκώθηκε και φύγε. Και στον δρόμο που πήγαινε, συναντάει τον γέροντα Μακάριο, τον Άγιο Μακάριο, τη μεγάλη αυτή μορφή, που τον Άγιο Μακάριο τον ονομάζανε, προσέξτε, επί γης Θεό. Γιατί λέει? Γιατί σκέπαζε τους πάντες όπως σκέπαζε ο Θεός, όπως σκεπάζει ο Θεός τα λάθη, τις αμαρτίες μας και τις πτώσεις μας. Λοιπόν, και του λέει, πού πας? Του εξιστορεί το γεγονός και του λέει, άκουσα, παιδί μου, εγώ είμαι γέρος και ακόμη δεν τα έχω ξεπεράσει αυτά. Ακόμη παλεύω με τη σάρκα μου. Γιατί όπως έλεγε και ο πατήρ Επιφάνης ο Θεοδωρόπουλος, το πρόβλημα της σάρξ το λύνει μόνο η πλάξη. Μόνο η πλάκα του θανάτου του. Έτσι. Δεν λύνονται αυτά εύκολα. Μετριάζονται, εξισορροπούνται, διαχειρίζονται, δεν λύνονται. Γιατί είναι φύση. Έτσι. Είναι φύση. Θυμάμαι ένα γέροντα σοφό στην Κρήτη κάτω, ένα κρητικό γέροντα σοφό, που όταν καμιά φορά του λέγανε για σαρκικά θέματα, έπαιρνε ένα αναπτήρα, θυμάμαι. Έπαιρνε ένα αναπτήρα και λέει, τον βλέπετε τον αναπτήρα? Λέει, ναι, τι είναι, λέει, αυτό είναι φωτιά. Τσακ, τον άναβε τον αναπτήρα, λέει, αυτό είναι η σάρκα. Η σάρκα είναι η φωτιά. Γεννήθηκες έτσι. Γεννήθηκες. Δεν γεννήθηκες κλέφτης. Δεν γεννήθηκες ψεύτης. Δεν γεννήθηκες δολοφόνος. Με τη σάρκα γεννιέσαι. Ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς, ήδη από τους πρώιμους χριστιανικούς αιώνες, είναι ο πρώτος που μιλάει για τη σεξουαλικότητα των βρεφών. Αργότερα ήρθε ο Φρόιντ για να μας πει στην ψυχανάλυση για τη σεξουαλικότητα ακόμη και των υπείων. Γεννιόμαστε λοιπόν με αυτή την κατάσταση. Έτσι. Λοιπόν, και του λέει ο Αββά Μακάριος ότι εγώ ακόμη δεν τα έχω ξεπεράσει αυτά. Θα κάνεις αυτά, θα προσέχεις εκείνο, του δώσε κάποιες συμβουλές όμορφες, τον παρηγόρησε, τον παραμύθισε, του είπε κάποιες πρακτικές, ας πούμε, συμβουλές οι οποίες βοηθάνε αυτόν τον αγώνα στην καλύτερη διαχείριση. Αναπαύθηκε η καρδιά του μοναχού, γύρισε πίσω. Όταν γύρισε πίσω ο μοναχός και έμεινε μόνος του Άγιος Μακάριος, σηκώνει τα χέρια στο Θεό και λέει, Θεέ μου, σε παρακαλώ, για 5 λεπτά, για 5, όχι παραπάνω, δώσε την ένταση του πειρασμού που περνούσε αυτό το παλικάρι ο μοναχός, δώσε τη στο γέροντα αυτόν. Για 5 λεπτά. 3 χρόνια την περνούσε ο άλλος. 3 χρόνια το παιδί. Για 5 λεπτά δώσε του. Παραχωρεί λοιπόν, λέει, και το γεροντικό Θεός, πειρασμό, δοκιμασία. Και μια στιγμή να σου το γέροντα, τσακ, τσακ. Και την έκανε να πάει, έφευγε, να πάει στον κόσμο. Λέει, πού πας? Λέει, καίγομαι, λέει, δεν μπορώ, το να τ' άλλο. Λέει, πού πας? Λέει, έχω πειρασμό αυτό. Λέει, γύρνα πίσω στο κελί σου. Κάτσε εκεί και μην κρίνεις, μην κατακρίνεις τους ανθρώπους. Μην είσαι αυστηρός με τους ανθρώπους. Μην είσαι αυστηρός με τους ανθρώπους. Διότι αυτό που εσύ δεν αντέχεις 5 λεπτά, ο άλλος το άντεχε 3 χρόνια. Και τι λέει και ο Άγιος Παΐσιος?
λέει και ο Άγιος Παΐσιος είναι ωραίο, ότι όταν είχα πάει, λέει, εκεί πάνω, λέει, όταν λέει ακόμη ήμουνα πάνω στο μοναστήρι, στην περιοχή του, εκεί πριν πάει ακόμη στο Σινάκι, στο Άγιον Όρος, στο χωριό του από πάνω, που υπήρχε ένα μοναστήρι, και ήμουνα εκεί στη Μονή, λέει ο Άγιος Παΐσιος. Κάποια στιγμή, λέει, ανέβηκε από κάτω το χωριό μία παλιά μου συμμαθήτρια που είχαμε μεγαλώσει μαζί εκεί πέρα στη γειτονιά, η οποία, ας πούμε, άρχισαν να μου λένε οι διάφοροι κουτσομπόλιδες της περιοχής ότι ξέρεις αυτή είναι έτσι, είναι αλλιώς, κάνει, δείχνει, δεν είναι και τόσο ηθικής, ας πούμε, ποιότητος και αυτά διάφορα. Έκατσα, λέει, της μίλησα, της εξήγησα, της είπα 2-3 πραγματάκια, την ουθέτησα, λέει, της είχα βγάλει, λέει, και κάποια κείμενα, της είχα γράψει έτσι κάποια σταχυολογήματα πατερικά και της λέω, σε παρακαλώ να προσέχεις τον εαυτό σου, αυτό να μην κάνεις τέτοια πράγματα. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, και αυτή η κοπέλα πήγαινε στο Γέροντα Παΐσιο μετά, ανέβαινε στο μοναστήρι, τον βοηθούσε, έκανε επισκέψεις, προσκυνήματα, ώσπου κάποια στιγμή, λέει, πήγανε πάλι κάποιοι ματατοφόροι, δεν λείπουν αυτοί ποτέ, και του λένε ότι ξέρεις κάτι, σε κοροϊδεύει αυτή, διότι κάτω πηγαίνει με άντρες, κάνει, δείχνει, έχει μια άσωτη ζωή, δεν ξέρω τι. Και λέει, α, έτσι, ναι, μάλιστα. Την κάλεσε πάνω ο Γέρος Παΐσιος και άρχισε να της φωνάζει, να την επιπλήττει, να την μαλώνει, να την εξυβρίζει, να της φωνάζει, να την έφτασε σε όριο απόγνωσης. Σε όριο απόγνωσης. Έφυγε η κοπέλα, κλάμενη, δάρμενη, απογοητευμένη, και λέει ο Γέρος Παΐσιος, λέει ο Άγιος Παΐσιος, φεύγει, λέει, και δεν περνάει, λέει, καμιά ώρα. Και με πιάνει ένας τέτοιος σαρκικός, λέει, πόλεμος, μια τέτοια σαρκική, λέει, αναστάτωση, που εγώ, λέει, πάνω κάτω δεν είχα τέτοια θέματα σπουδαία στη ζωή. Ένα, λέει, πράγμα, λέει, που δεν μπορούσα να ερεμήσω. Κάνω προσευχή, τίποτα. Ζητάω από το Θεό, περνάνε μια μέρα, περνάνε 2 μέρες, περνάνε 3 μέρες, τίποτα. Τόσο, λέει, απογοητεύτηκα που έφυγα στα βουνά έξω, λέει. Και είχα μαζί μου, λέει, ένα τσεκουράκι, μικρό για τα ξύλα, και το έβγαλα, λέει, και χτυπούσα το κορμί μου να το ματώσω, να πονέσει. Ξέρετε, υπάρχει αυτή η αντίληψη, η ιδέα των παλαιών, ότι άμα χτυπάς το κορμί και πονάει, η σάρκα, ας πούμε, μαραίνεται κατά κάποιο τρόπο. Και χτυπούσα, λέει, το κορμί μου, λέει, να το ματώσω, να πάει ο πόνος εκεί, να φύγει το μυαλό μου από αυτά τα πράγματα, από την πύρωση. Τίποτα, λέει, δεν ξεκολούσε. Και μέσα εκεί στην αναστάτωση, και μέσα εκεί στην αναμπουμπούλα, και μέσα στις σκέψεις μου, μια στιγμή, λέει, φωτίζομαι και θυμάμαι, λέει, αυτό που είχα κάνει στην κοπέλα. Και πέφτω, λέει, κάτω στα γόνατα. Και λέω, Θεέ μου, συγχώρα με, τι έκανα. Την κατέκρινα, την απογοήτευσα, την απέλπισα. Συγχώρα με, Θεέ μου. Και μόλις, λέει, το λέω αυτό το πράγμα, δια μαγείας χάνεται ο πειρασμός. Χάθηκε. Οπότε να ξέρετε ότι όταν διαρκώς τυλιτεύουμε και το παίζουμε τιμητές των πάντων και κατακρίνουμε τους πάντες, αργά ή γρήγορα θα έρθει πειρασμός στη ζωή μας. Για να μας κάνει να νιώσουμε τον πόνο και το πάθος του αλουνού και συγχρόνως για να αποκαλύψει ενδεχομένως τα δικά μας αυτά τα οποία κρύβουμε. Λέει επίσης ο Άγιος Πορφύριος, μπορεί να μην κλέβουμε, όμως, λέει, φωνεύουμε. Κακίζουμε τον άλλο και όχι τον εαυτό μας. Εδώ πέρα έρχεται ο Άγιος Πορφύριος να μας πει ότι η καταλαλιά, η κατάκριση και όλο αυτό το μένος που βγάζουμε εναντίον των παθών των άλλων ανθρώπων, αυτό είναι ένας φόνος. Είναι ένας φόνος. Διότι, τι λέει ο Χριστός στο Ευαγγέλιο. Λέει ο Χριστός ότι ακούσατε, λέει, από τους αρχαίους, ότι φόνος είναι να βγάλεις ένα μαχαίρι και να σκοτώσεις έναν άνθρωπο. Εγώ, λέει, σου λέω ότι και μόνο να πεις στον αδελφό σου ρακά, ανόητο φώνευσες. Τι θέλει να πει με αυτό ο Χριστός, είναι αυστηρός? Όχι. Τι θέλει να πει? Θέλει να πει ότι δεν είναι μόνο να σκοτώσεις με ένα μαχαίρι κάποιον άνθρωπο. Μπορεί να τον διαλύσεις, να τον καταστρέψεις με τα λόγια σου, με τη συμπεριφορά σου. Πώς το λέει ο κριτικός λογοτέχνης ο Κατζαντζάκης. Λέει, ποτέ, λέει, στη ζωή σου μην πληγώσεις μια ανθρώπινη καρδιά. Γιατί, λέει, το Θεό που δεν τον χωράνε οι 7 ουρανοί, τον χωράει μια ανθρώπινη καρδιά. Και εσύ την πληγώνεις την καρδιά αυτή. Την απογοητεύεις, την απορρίπτεις, τη ματώνεις, τη ματαιώνεις. Αυτό είναι φόνος για την Εκκλησία.
Και όταν πολλές φορές πάμε στην εκκλησία, ας πούμε, και στην εξομολόγηση λέμε τίποτα δεν έχω. Λέει, δεν έχω σκοτώσει κανένα, δεν έχω κλέψει. Μπορεί να έχει σκοτώσει πάρα πολλούς. Πάρα πολλούς μπορεί να έχει σκοτώσει. Με τα λόγια σου, με τον τρόπο σου. Και πώς το έλεγε ένας γέροντας, έλεγε, από όλους μπορείς να γλιτώσεις, από τη μάνα και τον πατέρα σου ποτέ. Ξέρετε πόσα παιδιά έχουν και πόσοι άνθρωποι έχει καταστραφεί η ζωή τους, διότι είχαν παιδικά χρόνια χάλια. Τους μειώνανε, τους πληγώνανε. Ανόητε, βλάκα, εσύ δεν ξέρεις, είσαι ανόητος, είσαι κακομοίρης, ποτέ δεν θα προκόψεις. Μια ζωή έτσι θα είσαι. Ό,τι και να κάνεις στη ζωή σου, χαράμι θα πάει. Το ένα, το άλλο, από εδώ. Διαλύουν οι ψυχές. Από εκεί δεν πρέπει να γλιτώσεις. Πώς να γλιτώσεις από εκεί? Δεν γλιτώνεις από αυτή την πραγματικότητα. Φόνος λοιπόν είναι και αυτό. Το να επικρίνεις, να κατακτήνεις και να απογοητεύεις τους ανθρώπους. Συνεχίζει παρακάτω ο Άγιος Πορφύριος και λέει, λέμε, λέει, παραδείγματος χάρη, λέει ο Άγιος Πορφύριος, έπρεπε, λέει, να κάνεις αυτό. Δεν το έκανες, να τι έπαθες. Στην πραγματικότητα, λέει, επιθυμούμε να πάθει ο άλλος κακό. Εδώ είναι μια μεγάλη αλήθεια. Τι κάνουμε πολλές φορές? Προβάλλουμε στο Θεό τα πάθη τα δικά μας. Δηλαδή, προβάλλουμε στο Θεό την εκδικητικότητά μας. Και δημιουργούμε ένα Θεό καθ' εικόνα και καθ' ομοίωση δική μας. Δηλαδή, ένα Θεό ο οποίος τιμωρεί. Ένα Θεό ο οποίος κόβει κεφάλια. Ένα Θεό ο οποίος κόβει γλώσσες. Μια Παναγία η οποία κόβει τα χέρια των ανθρώπων. Έτσι. Τις προάλλες είδα μια διαμαρτυρία που κάναν κάποιοι παραμονολογίτες σχηματικοί για μια ταινία που παίζεται κάπου, ένα έργο που παίζεται κάπου στη Θεσσαλονίκη, δεν ξέρω τι. Και μια γυναίκα φώναζε έξαλλη, ας πούμε, και έλεγε ότι άμα βρίζανε τον Αλάχ, ας πούμε, ή τον Μωάμεθ, θα γινόταν εδώ πέρα χαμός. Βρίζουν το Χριστό την Παναγία και δεν ενδιαφέρεται κανείς. Άμα ήταν μουσουλμάνοι, θα γινόταν χαμός. Μα ακριβώς δεν είμαστε μουσουλμάνοι. Γι' αυτό δεν είμαστε μουσουλμάνοι. Ακριβώς αυτή είναι και η διαφορά μας. Αυτή είναι η ποιότητά μας. Αυτή είναι η διαφορά μας. Ότι δεν σκοτώνουμε. Δεν κόβουμε γλώσσες, δεν κόβουμε χέρια, δεν κρεμάμε ανθρώπους, δεν γκαίμε ανθρώπους, δεν πετροβολούμε γυναίκες. Αυτή είναι η διαφορά μας. Είμαστε χριστιανοί. Ακριβώς αυτή είναι η διαφορά μας. Και πολλές φορές λοιπόν λέει εδώ ο Άγιος Πορφύριος ότι λέμε, λέει, στους ανθρώπους, λέει, είδες που δεν το έκανες αυτό, να τι έπαθες τώρα, λέει ο Θεός, είδες που σε τιμώρησε. Και τι λέμε και πολλές φορές μέσα μας, λέμε, εγώ δεν σου κάνω τίποτα, αλλά από το Θεό να το βρεις. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι μια κατάρα και ουσιαστικά την πραγματικότητα είναι ότι ζητάμε από το Θεό να πάρει την εκδίκηση που δεν πήραμε εμείς. Δηλαδή βάζουμε το Θεό να κάνει τη βρωμοδουλειά. Τον εβάζουμε να κάνει τη βρώμικη δουλειά αυτός. Δεν την κάνω εγώ. Εγώ, λέει, Πάτερ, δεν του είπα, δεν έκανα τίποτα, δεν είπα τίποτα, αλλά είπα όμως, λέει, από το Θεό να το βρεις. Να βάλω, λέει, το Θεό να σκοτώσει, να κάνει, δεν ξέρω τι, να τιμωρήσει και όλα αυτά. Και πολλές φορές και εμείς οι ίδιοι. Και χθες πάλι πάρα πολλοί κόσμος μου το είπε, μου λέει, Πάτερ, μου συμβαίνει αυτό, είναι ο γιος μου άρρωστος, είναι η κόρη μου άρρωστη. Μου λένε. Εγώ φταίω, λέει, Πάτερ, έχω κάνει αμαρτίες. Ή ο άντρας μου φταίει, έχει κάνει αμαρτίες, δεν ξέρω τι, και το παιδί μου αρρώστησε ή γεννήθηκε έτσι. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν πάνε έτσι τα πράγματα. Συνεχίζει ο Άγιος. Λέει λοιπόν εδώ πέρα και λέει ότι, προσέξτε τώρα, αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Λέει ότι όταν, λέει, σκεπτόμαστε το κακό, λέει ο Άγιος Πορφύριος, τότε μπορεί, λέει, πράγματι να συμβεί. Όταν σκεπτόμαστε το κακό, τότε μπορεί πράγματι να συμβεί. Σκεφτείτε τώρα έναν άνθρωπο, εγώ δεν θα πω τώρα το κακό που σκεφτόμαστε για τους άλλους μόνο, έτσι, που θα το πει παρακάτω ο Άγιος Πορφύριος, εγώ θα σας πω τώρα το κακό που σκεφτόμαστε τον εαυτό μας. Δηλαδή, συνέχεια οι αρνητικές σκέψεις που έχουμε για τον εαυτό μας. Και δεν μπορούμε να κάνουμε προκοπή. Δεν μπορούμε να κάνουμε προκοπή, διότι ό,τι σκεφτόμαστε είναι αρνητικό. Για τον εαυτό μας. Δεν αξίζω, δεν θα πετύχω, δεν είμαι άξιος να με αγαπήσει κανείς, τίποτα καλό δεν με τυχαίνει στη ζωή μου, δεν πρόκειται να κάνω τίποτα εγώ. Στην πραγματικότητα αυτή είναι μια κασέτα που παίζουμε μέσα μας, την οποία μας την έχουν γράψει άλλοι.
Λοιπόν, λέει, είναι λέει δυνατόν, λέει ο Άγιος Πορφύριος, να πει κάποιος έτσι που φέρεται ο τάδε θα τιμωρηθεί από το Θεό. Να πει λέει κάποιος έτσι που φέρεται ο Γιάννης θα τιμωρηθεί από το Θεό. Και νομίζει ότι το λέει χωρίς κακία. Νομίζει λέει. Δεν φαίνεται όμως λέει καθαρά. Είναι λέει πολύ μυστικό πράγμα. Τι κρύβει η ψυχή του ανθρώπου. Τι κρύβει η ψυχή μέσα μας. Και αυτό, λέει, μπορεί να επιδράσει στα πρόσωπα και στα πράγματα. Μια φορά μου διηγόταν ένας άνθρωπος που είναι δίπλα στον Άγιο Πορφύριο, ότι όταν ο γέροντας ήταν σε ένα μικρό κελάκι πριν φτιαχτεί το συγκρότημα όλο αυτό το μεγάλο, είχε πάει μια γυναίκα να τους επισκεφτεί, η οποία, ρε παιδί μου, ήταν μια γυναίκα πάρα πολύ, έτσι, δηλαδή είχε πάθει πολύ δυνατά μέσα της. Ο γέροντας δεν μπορούσε να τη δει. Κράτησε μαζί του έναν άλλο άνθρωπο που θεώρησε ότι ο γέροντας έχει μεγαλύτερη ανάγκη, γιατί έβλεπε την ψυχή του ότι έχει μεγαλύτερη ανάγκη, και έτσι είπε αυτή σου: δεν μπορώ να σε κρατήσω τώρα, πρέπει να φύγεις. Και μόλις φεύγει, δεν πρέπει να περπάτησε πάνω από 50 μέτρα, ακούγεται ένας κρότος μέσα στο σπιτάκι και σηκώνεται πάνω ο φιλοξενούμενος εκεί του γέροντα, το βγαίνει από το χέρι. Ο Γεροπορφύριος του λέει: κάτσε κάτω, του λέει. Μην ανησυχείς, λέει. Ξεκολλήσαν και πέσανε όλα τα πλακάκια του μπάνιου. Λέει: από τι πέρα, από τι. Λέει: έβγαλε τεράστια ζήλια από μέσα της. Τεράστια, λέει. Ζήλια. Τεράστια. Από μέσα της. Έτσι. Συνεχίζει παρακάτω ο γέροντας και λέει ότι υπάρχει, λέει, μία ζωή η οποία είναι αόρατη. Αόρατη ζωή. Μυστική ζωή. Μυστική ζωή. Ζωή της ψυχής την ονομάζει. Αυτή, λέει, είναι πολύ ισχυρή. Είναι πολύ δυνατή, λέει, η ζωή αυτή. Μυστική αλλά δυνατή, αυτό που σας είπα στην αρχή. Δεν φαίνεται, αλλά είναι μέσα μας και ζει. Και είναι πολύ δυνατή. Ο άλλος εαυτός, ο κρυμμένος εαυτός μας. Αυτές οι δυνάμεις της ψυχής οι άλλες, που δεν τις γνωρίζουμε οι περισσότεροι. Υπάρχει λοιπόν, λέει ο γέροντας μέσα, μία τέτοια, λέει, αόρατη ζωή, η ζωή της ψυχής. Και είναι, λέει, πολύ ισχυρή και μπορεί να επιδράσει στον άλλον. Έστω, λέει, κι αν μας χωρίζουν χιλιόμετρα. Και χωρίς να μιλήσουμε, μπορεί να μεταδώσουμε το καλό ή το κακό. Όση κι αν είναι η απόσταση που μας χωρίζει από τον πλησίον. Αυτό που δεν εκφράζεται, συνήθως, λέει, έχει περισσότερη δύναμη από τα λόγια. Εδώ ο γέροντας μιλάει και λέει λοιπόν ότι οι σκέψεις κακές, οι αρνητικές, όλα αυτά έχουν επιδράσεις. Και πολλές φορές αυτό που δεν βγαίνει μέσα από την ψυχή έχει μεγαλύτερη δύναμη. Γι' αυτό και παρακάτω θα πει: προσέχετε τι εύχεστε, προσέχετε τι λέτε. Συνεχίζει: άμα, λέει, δοθούμε στην αγάπη του Χριστού, τότε όλα θα μεταβληθούν οι ενέργειες της ψυχής μας. Θα μεταποιηθούν, θα μεταστοιχειωθούν. Όλα θα γίνουν αλλιώς. Ο θυμός, η οργή, η ζήλια, ο φθόνος, η αγανάκτηση, η κατάκριση, η αχαριστία, η μελαγχολία, η κατάθλιψη, όλα θα γίνουν αγάπη, όλα θα γίνουν χαρά, όλα θα γίνουν λαχτάρα, όλα θα γίνουν, λέει, πόθος, όλα θα γίνουν θείος έρωτος και παράδεισος. Τι λέει λοιπόν εδώ πέρα ο γέροντας? Καταρχήν μας λέει πρώτον να προσέχουμε τι ευχόμαστε, τι λέμε, γιατί επηρεάζουν τα πράγματα αυτά. Ποιους επηρεάζουν? Αυτούς που είναι ανοχήρωτοι, βέβαια, έτσι. Όχι αυτούς που έχουν πνευματική ζωή. Αυτούς που έχουν πνευματική ζωή δεν μπορούν να τους επηρεάσουν αυτά τα πράγματα. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που είναι ανοχήρωτοι. Τελείως. Και αυτούς μπορούν να τους επηρεάσουν αυτά τα πράγματα. Το άλλο που μας λέει είναι ότι πολλές φορές ευχόμαστε το κακό και μετά λέμε το έκανε ο Θεός. Ενώ προέρχεται από εμάς τους ίδιους το κακό αυτό. Και το τρίτο που μας λέει είναι ότι όλες αυτές οι ενέργειες ψυχής πρέπει να μεταποιηθούν. Δηλαδή, λέει, κοιτάξτε εδώ, οργή, θυμός, ζήλια, φθόνος, αυτά είναι συναισθήματα. Και χθες λέγαμε ότι τα συναισθήματα και οι ενέργειες της ψυχής μας δεν είναι για να τις ξορκίσουμε, είναι για να τις μεταβάλουμε, να τις μεταποιήσουμε. Στην Εκκλησία τα πάθη δεν εξαφανίζονται, αλλά μεταμορφώνονται. Αυτό λέει εδώ ο Άγιος Πορφύριος. Ουσιαστικά λέει ότι τα πάθη, οι ζήλιες, το ένα το άλλο, αυτά πρέπει να τα μεταμορφώσουμε με τη χάρη του Θεού και να τα κάνουμε θείο έρωτα, να τα κάνουμε λακτάρα, να τα κάνουμε αγάπη.
να τα κάνουμε θετικότητα. Έτσι. I did it all, I played pretend, I moved the mountains to be your friend. I wanna know if it matters.